γιατί πολλές φορές δεν είναι θέμα θεωρίας το πρόβλημα, είναι θέμα ανθρώπινης ύπαρξης. Εδώ θα σου πω το εξής: βλέπεις τα διάφορα πολιτικά συστήματα, έτσι, τον κομμουνισμό για παράδειγμα, σοσιαλισμό, ακόμα και καπιταλισμός, όλα τα συστήματα στην πράξη τους, στην θεωρία τους, με συγχωρείς, έχουν όλες τις απαντήσεις. Όμως αναρωτιέται κανείς αν οι άνθρωποι θέλουν την ισότητα, θέλουν το να λυθούν τα προβλήματα, έτσι. Θέλουν οι άνθρωποι να είναι όλοι καλά, θέλουν την ισότητα? Ασφαλώς και όχι. Ή θέλουν ο ένας να βγαίνει με κάθε ευκαιρία πάνω από τον άλλον και με κάθε ευκαιρία να ποδοπατεί τον άλλον, έτσι. Είναι πρόβλημα θεωρίας ή πρόβλημα ανθρώπων? Εγώ θυμάμαι, έτσι, όπως είπα, ζούμε με τις αναμνήσεις. Θυμάμαι τον συμμαθητή μας, τον φίλο του Θάνου, και δικό μας περισσότερο του Θάνου, έτσι. Αυτοί έχουν και αυτά τα γκρουπάκια, ας πούμε, δεν είναι και τυχαία. Δεν ήταν ο Δημήτρης ο Παναγόπουλος, ο οποίος θυμόμουν τώρα και μου έκανε και πλάκα, ας πούμε, ο οποίος είχε ο πατέρας του κάποια επιχείρηση που πουλούσε γύρους και πατάτες, τηγανιτές στα μαγαζιά, κατεψυγμένες, πατάτες, και εφοβίαζε τα μαγαζιά, τα διάφορα. Και θυμάμαι, ας πούμε, εκείνη την εποχή, αν έβγαζες εσύ 1000, κάποιος που δούλευε, έτσι, αυτός μπορεί να έβγαζε 1500, έτσι, έβγαζε κάτι λίγο παραπάνω. Και αν είχαμε εμείς ένα καλό αυτοκίνητο, αυτός είχε το καμπριολέ, έτσι. Αλλά αν έκανε το αυτοκίνητο, για παράδειγμα, 10.000 ευρώ, αυτού κόστιζε 15, έτσι. Και τον θυμάμαι, ο οποίος έλεγε πάω στα μπουζούκια και πάω και χρήματα και χρήματα, και ήθελα να βρω, έλεγε, κάποια εισιτήρια του Ολυμπιακού και δεν ξέρω, λέει, νομίζω, λέει, έχω ένα γνωστό ο οποίος θα πάει να βρει, λέει, τον Πέτρο τον Κόκαλη και νομίζεις, λέει, ο Πέτρος ο Κόκαλης για να δώσει μερικά εισιτήρια χρειάζεται χρήματα? Δεν υπάρχει πρόβλημα. Και το θυμόμουν και έβλεπα την παράνοια, έτσι, της ανθρώπινης φύσης, όπου αντί να μοιράζεται τη χαρά με τον συνάνθρωπο, έτσι, πως υπάρχει η καταστροφή του να βγω λίγο πάνω από τον άλλον, έτσι. Δηλαδή βγάζαμε εμείς 1000, παίρναμε 1000, αυτός έβγαζε 1500, για παράδειγμα, έτσι. Είχαμε εμείς ένα καλό αυτοκίνητο, αυτός ήταν λίγο καλύτερο και έφτασε, ας πούμε, θα δω, λέει, τον Πέτρο τον Κόκαλη, έτσι. Και τι πρότυπο άλλωστε, έτσι, ο Κόκαλης, ούτε επιστήμονας, ούτε πράκτορας των Στάζι και των Αμερικανών, και δηλαδή τι θέλω να πω με αυτό? Ο άνθρωπος θέλει το δίκαιο, ο άνθρωπος θέλει την ισότητα? Ασφαλώς και όχι. Ή θέλει να είναι λίγο παραπάνω από τον συνάνθρωπό του? Λοιπόν, το λέω, Σωτήρη, και σε ευχαριστώ, είσαι ο μόνος φίλος που έχεις τόσο πίστη σε μένα, διότι πήρα για παράδειγμα και το Θάνο το Βαγενά, ο οποίος πρώτον με ξάφνιασε ότι δεν μιλάει στο τηλέφωνο, μιλάμε για ώρες όπου
Φάνο, ας πούμε, τι νέα? Νέα. Και είπα κάποια στιγμή, λέω, τι συμβαίνει, είπα στον πατέρα του, έτσι, λέω, τι είναι καλά το παιδί, ας πούμε, έτσι, και λέει, δεν μιλάει ο Φάνος, τον ξέρεις, από πάντα, έτσι. Εγώ βέβαια ήξερα, λέμε, δεν μιλάει, ας πούμε, είναι ένα παιδί ενός χρονού, λέμε, μιλάει το παιδί, δεν μιλάει, και λέω, δεν μιλάει, είναι μικρό, λέει μαμά, λέει μπαμπά. Και ξαφνιάστηκα για αυτό που είπα, έτσι, πως ακόμα και ο φίλος ετών ψάχνει αυτό το τόσο, την αφορμή για να βγει από πάνω, διότι αφού περιέγραψα αυτά τα οποία συνέβησαν, είδα ένα φοβερό, μια διαφορία, αλλά και μια ευκαιρία, ότι ξέρεις, αυτός βλακίες λέει, δεν γίνονται αυτά, Και μάλιστα έφτασε στο σημείο, ήθελε να με προσβάλλει, έτσι, αλλά δεν μπορούσε να μου το πει ευθέως. Και τι έκανε, εφήβρε μία ιστορία, ότι δήθεν αυτά που έλεγε, τα έλεγε για εσένα, αλλά στην ουσία ήθελε να τα πει για εμένα. Και μου λέει, ξέρεις, αυτός ο Σωτήρης, το έχει χάσει τελείως, χειρότερα και από παλιά, έτσι, πολύ χειρότερα. Λέει ότι πράγματα πίστευτα, αυτό τα έχει τρελαθεί. Λέει ότι μυρίζω τους ανθρώπους, πως ήταν ο γίγαντας στα παραμύθια. Είπε ο Στέφανος, λέει, πέρασα από εδώ, λέγε, μυρίζω τους ανθρώπους, και μου άρχισε κάτι ιστορίες τελείως τρελές, με τις οποίες φυσικά αυτό που ήθελε να κάνει, γιατί δεν μπορούσε να το πει ευθέως, ήταν να με ταπεινώσει, ότι δηλαδή μίλησα με τους γονείς σου, σίγουρα τρελός είσαι, δεν γίνονται παρακολουθήσεις από κατηγορίες, αυτά δεν γίνονται, και μάλιστα αντί να απλώσει ένα χέρι φιλίας, έτσι, γιατί και οι φίλοι στα δύσκολα δένονται, έτσι, και έρχονται πιο κοντά. Λοιπόν, και πήρα κάποια στιγμή την Ελισάβετ, που είναι ένα πολύ γλυκό κορίτσι, πέραχο κορίτσι, την ξαδέρφη του, να πω ένα αγιά, και Αλέξανδρε, είσαι καλά? Είσαι καλά, μου μιλούσε, ας πούμε, πώς μιλάμε σε κάποια άτομα με ειδικές ανάγκες. Ναι, είσαι καλά. Και έμεινα άναυδος, έτσι, στο λέω πραγματικά, ότι ήταν φοβερό το σοκ, δηλαδή να παίρνεις κάποιον φίλο σου και να του μιλάς για ένα πρόβλημα τόσο υπαρκτό, έτσι, και λόγω του ότι φυσικά οι γονείς του είναι οι καλύτεροι φίλοι με τους γονείς μου, γίνανε οι μεσολαβήσεις, και βρήκε και αυτό που λέμε την ευκαιρία ο φίλος το τόσο να βγει από πάνω, έτσι. Αλλά νομίζω, έτσι, ότι αυτό που κάποτε βλέπαμε, έτσι, και από παλιά, και νομίζω ότι ο άνθρωπος τελικά φαίνεται πολύ λίγο αλλάζει, έτσι, Σωτήρη, πολύ λίγο αλλάζει. Αυτό που βλέπαμε ίσως από παλιά, έτσι, εγώ είμαι ο Τσαμπουκάς, ο δυνατός, σας δείρω, εγώ θα κάνω, έτσι, νομίζω ότι και αυτό που λέμε, ξέρεις, τώρα είναι παιδί, τώρα είναι αυτό, μάλλον, έτσι, αυτά δείχνουν το πόσο λίγο αλλάζουν οι άνθρωποι. Και γι' αυτό θέλω να σε ευχαριστήσω, έτσι, πάρα πολύ, γιατί είσαι ο μόνος φίλος μου που φυσικά δεν έχεις πώς να επιβεβαιώσεις αυτά τα οποία λέω, έτσι, και κάποια στιγμή όταν θα σου δώσω και ονόματα, όχι σε σένα γενικά, και αποδείξεις η ιστορία θα έχει μια ροή, αλλά δεν με αμφισβήτησες, και όχι μόνο αυτό, μου είπες ότι θα με επισκεφτείς και θα τα πούμε, ενώ ξέρεις, αυτοί
ας πούμε, οι οποίοι τώρα ας μην τα είπαμε, ξέρεις, πως βρήκανε την ευκαιρία, έτσι, βγουν από πάνω.